Ολοκληρώθηκε η απόψινή μας εκδήλωση. Δεν υπάρχει. Δεν το πιστεύω. Ελπίζουμε να μείνατε όλοι ευχαριστημένοι και να πήρατε κάποια θετικά μηνύματα για το πού μπορεί να φτάσει ο άνθρωπος μέσα από καθημερινή εκπαίδευση του σώματος και του πνεύματος. Σώμα, γυμναστική, μυαλό με καλλιέργεια των αρετών. Σε τι γωνιακό πεζό. Θέλει κάποιος να προσθέσει κάτι? Αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι πιστεύω ότι δώσαμε ένα δείγμα στον κόσμο για το τι μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος, ό,τι λέγαμε και προηγουμένως. Επιφυλασσόμαστε την επόμενη φορά ακόμη περισσότερο. Αν σας άρεσε, σας άρεσε? Πολύ! Ούτε ο Ρουβάς να ήμουν, σας και σήκωσα. Ναι! Ευχαριστούμε πολύ. Καλό σας βράδυ. Όλοι μαζί σε παράταξη να χαιρετήσουμε τον κόσμο. Ευχαριστούμε.